Μάθημα 1. Πρώιμη παρέμβαση στην κυπουρική. Τον τελευταίο καιρό σκέφτομαι τον κήπο μας. Βοηθάει πολύ να εντοπίζουμε τα παράσιτα νωρίς πριν προκαλέσουν ζημιά. Απολύτως. Η έγκαιρη διάγνωση μπορεί να μας γλιτώσει από πολλά προβλήματα αργότερα. Ποια σημάδια συνήθως αναζητάτε όταν ελέγχετε τα φυτά? Ελέγχω για τυχόν ασυνήθιστα σημεία στα φύλλα ή σημάδια μαρασμού. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Έχω την τάση να ψάχνω για έντομα που κρύβονται κάτω από τα φύλλα. Ναι. Αυτά τα μικρά πλασματάκια μπορούν να προκαλέσουν χάος αν δεν τα προσέξουμε. Έχετε βρει αποτελεσματικές μεθόδους για την καταπολέμηση των παρασίτων? Προτιμώ να χρησιμοποιώ φυσικές θεραπείες, όπως το έλαιο νιμ. Είναι ασφαλές για τα φυτά. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Έχω ακούσει ότι το σπρέι σκόρδου μπορεί επίσης να αποτρέψει τα παράσιτα. Μπορεί. Επιπλέον, είναι εύκολο να το φτιάξετε στο σπίτι. Μου αρέσει η ιδέα να διατηρούμε τον κήπο μας απαλλαγμένο από χημικά. Και εγώ το ίδιο. Είναι καλύτερο για το περιβάλλον και την υγεία μας. Τι γίνεται με τη συνοδευτική φύτευση? Έχω διαβάσει ότι μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση των παρασίτων. Ναι. Ορισμένα φυτά μπορούν να αποθήσουν τα παράσιτα φυσικά όταν φυτεύονται μαζί. Αυτό είναι συναρπαστικό. Θα έπρεπε να ερευνήσω ποια φυτά ταιριάζουν καλά μεταξύ τους. Ας δοκιμάσουμε μερικές μεθόδους αυτή την εποχή και ας δούμε ποια λειτουργεί καλύτερα. Εδώ είναι για να διατηρήσουμε τον κήπο μας υγιή και ακμάζοντα. Μάθημα 2. Η τέχνη της αποσυμφόρησης. Νιώθω ότι έχω πετύχει. Αρχικά, ξεφορτώθηκα όλα τα λιγμένα και περιττά αντικείμενα. Αυτή είναι μια φανταστική αρχή. Είναι εκπληκτικό πόσο χώρο δημιουργεί. Πραγματικά είναι. Με εξέπληξε το πόσα λιγμένα προϊόντα βρήκα. Αυτό συμβαίνει σε όλους. Συχνά ξεχνάμε τι έχουμε αποθηκεύσει. Ακριβώς. Τώρα τα ράφια φαίνονται πολύ πιο καθαρά και οργανωμένα. Θα πρέπει να νιώθετε περήφανοι. Η αποσυμφόρηση μπορεί να είναι ένα δύσκολο έργο. Ευχαριστώ. Εσύ τι κάνεις? Πώς πάει ξεκαθάρισμα των περιττών αντικειμένων? Κάνω πρόοδο. Ταξινόμησα τα ρούχα μου και δώρισα αρκετά αντικείμενα. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι ωραίο να αφήνουμε πίσω μας πράγματα που δεν χρησιμοποιούμε. Ναι. Και αφήνει χώρο για νέα αντικείμενα που πραγματικά αγαπάμε. Έχετε βρει κάτι εκπληκτικό στην ντουλάπα σας? Το έκανα. Βρήκα ένα φόρεμα που είχα ξεχάσει. Μου κάνει ακόμα τέλεια. Αυτή είναι μια ωραία έκπληξη. Είναι σαν να ψωνίζεις από την ντουλάπα σου. Ακριβώς. Νιώθω σαν να έχω καινούρια ρούχα χωρίς να ξοδέψω χρήματα. Εδώ είναι για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα και να ανακαλύψουμε κρυμμένους θησαυρούς. Μάθημα 3. Ο τρομερός δρομέας. Άκουσα για τον αγώνα το περασμένο Σαββατοκύριακο. Τι καταστροφή ήταν! Πράγματι. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι κάποιος σκόνταψε στα κορδόνια των παπουτσιών του. Αυτό είναι ένα κλασικό λάθος. Πρέπει να ήταν ένα αρκετά εντυπωσιακό θέαμα. Φανταστείτε την αντίδραση του πλήθους. Πρέπει να γέλασαν δυνατά. Απολύτως. Δεν βλέπεις κάθε μέρα κάποιον να κάνει πλάντ με το πρόσωπο στην πίστα. Μοιάζει με σκηνή από κωμωδία, έτσι δεν είναι?
Ναι, και αναρωτιέμαι τι περνούσε από το μυαλό του δρομέα. Ίσως, έπρεπε να είχα διπλώσει τα παπούτσια μου. Ίσως, θα κερδίσω αυτόν τον αγώνα μετά από έναν γρήγορο υπνάκο. Αυτό θα εξηγούσε το αργό ξεκίνημα. Ένας υπνάκος πριν από έναν αγώνα, τέλεια. Πολύ καλή στρατηγική. Αλλά τι γίνεται με τους άλλους αγωνιζόμενους? Πρέπει να έμειναν μπερδεμένοι. Είναι αυτό μέρος της προθέρμανσης. Σωστά. Μπορώ να τους φανταστώ να αποφεύγουν τον πεσμένο δρομέα σαν να είναι παιχνίδι. Ένα παιχνίδι, αποφυγής των εμποδίων, ίσως. Ακριβώς. Είναι ένα νέο άθλημα από μόνο του. Αναρωτιέμαι αν κάποιος προσπάθησε να βοηθήσει τον πεσμένο δρομέα. Υποψιάζομαι ότι οι περισσότεροι απλώς συνέχισαν να τρέχουν. Η επιβίωση του ισχυρότερου. Πόσο αδίστακτο. Αλλά είναι δύσκολο να σε βοηθήσεις όταν τρέχεις για να σωθείς. Σωστά. Και τι θα γινόταν αν ο δρομέας απλώς σηκωνόταν και συνέχιζε? Αυτή θα ήταν η απόλυτη επιστροφή. Σκότωσα, αλλά είμαι ακόμα εδώ. Αυτό είναι ένα πνεύμα που θαυμάζω. Μην τα παρατάς ποτέ, ούτε καν στο έδαφος. Όλα έχουν να κάνουν με την επιμονή, ακόμα κι αν φαίνεσαι γελίος. Ακριβώς. Κάθε σπουδαίος αθλητής έχει τις αμήχανες στιγμές του, έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Αυτό δημιουργεί υπέροχες ιστορίες αργότερα. Και αυτό θα το λέμε για χρόνια ακόμα, είμαι σίγουρος. Ναι. Θυμάσαι τον δρομέα που σκόνταψε και έγινε θρύλος. Λένε ότι υπάρχει ένα μάθημα σε κάθε σκοντάφτισμα. Πράγματι. Ίσως θα έπρεπε όλοι να ταξιδεύουμε λίγο πιο συχνά. Εφόσον δεν είναι στην πίστα, είμαι υπέρ. Συμφωνώ. Ας αφήσουμε το ταξίδι στους επαγγελματίες. Σοφή επιλογή. Τώρα, που είναι ο καφές μου, χρειάζομαι καύσιμα για την επόμενη επίσκεψή μου. Τα καύσιμα είναι απαραίτητα, ειδικά αν σκοπεύετε να τρέξετε γρήγορα μέχρι το καφέ. Λοιπόν, πρέπει να εξασκήσω τις τρέχουσες ικανότητές μου, για πανενδεχόμενο. Ποτέ δεν ξέρεις πότε μπορεί να χρειαστεί να αποφύγεις ένα εμπόδιο. Ισκοντάψτε στο δικό σας ενθουσιασμό. Μάθημα 4. Η χαρά της διδασκαλίας. Είναι αρκετά διασκεδαστικό πόσες ερωτήσεις μπορούν να κάνουν οι μαθητές σε μία μόνο ώρα. Πράγματι, είναι σαν παιχνίδι quiz. Πάντα καταφέρνουν να μας εκπλήξουν. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν έχουν ετοιμάσει κάποια μυστική λίστα με ερωτήσεις. Αυτό θα εξηγούσε την τυχαιότητα ορισμένων ερωτημάτων. Για παράδειγμα, γιατί ρωτούν για την ιστορία των σάντουιτς? Α. Η περίφημη ερώτηση για το σάντουιτς. Φαίνεται να είναι μία από τις αγαπημένες των φοιτητών. Ίσως πιστεύουν ότι αυτό θα βελτιώσει τις γαστρονομικές τους δεξιότητες. Ίσως πιστεύουν ότι είναι κρίσιμο για την επιτυχία στις εξετάσεις. Αυτή θα ήταν μια ενδιαφέρουσα ερώτηση για τις εξετάσεις, όντως. Εξηγήστε τη σημασία του σάντουιτς στη σύγχρονη κοινωνία. Μπορώ ήδη να φανταστώ τις δημιουργικές απαντήσεις. Κάποιοι θα ισχυριστούν ότι είναι σύμβολο ελευθερίας. Άλλοι θα μπορούσαν να πούν ότι αντιπροσωπεύει την ενότητα, συνδυάζοντας διάφορα συστατικά. Ακριβώς. Κάθε μαθητής έχει μια μοναδική οπτική γωνία, όπως ακριβώς και τα σάντουιτς του.
Και αυτό είναι που κάνει τη διδασκαλία τόσο ανταποδοτική. Πρέπει να πω ότι μου αρέσει το χιούμορ στις απαντήσεις τους. Το χιούμορ είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να εμπλέξετε τους μαθητές και να κάνετε τη μάθηση ευχάριστη. Ναι, το γέλιο είναι πραγματικά ο καλύτερος δάσκαλος. Συμφωνώ και βοηθά στη δημιουργία ενός άνετου μαθησιακού περιβάλλοντος. Είναι συναρπαστικό το πόσα πολλά μπορούμε να μάθουμε κι εμείς από αυτούς. Απολύτως. Η διδασκαλία είναι αμφίδρομη, άλλωστε. Και κάθε δρόμος είναι γεμάτος απροσδόκητες στροφές. Ακριβώς όπως και οι συζητήσεις μας. Μιλώντας γι' αυτό, ποια είναι η πιο αξιομνημόνευτη ερώτηση που έχετε λάβει? Αυτό είναι δύσκολο. Κάποτε ένας μαθητής με ρώτησε αν μπορούσα να το μάθω πώς να μιλάει στα ζώα. Τώρα, αυτό είναι ένα ερώτημα που αξίζει να σκεφτείτε. Ίσως μια μέρα, εφεύρουν έναν παγκόσμιο μεταφραστή για αυτόν τον σκοπό. Ανυπομονώ για εκείνη την ημέρα. Μέχρι τότε, θα συνεχίσουμε τις περιπέτειές μας στη διδασκαλία. Μάθημα 5. Εθελοντιστικές περιπέτειες. Πρόσφατα έκανα εθελοντισμό σε ένα κολέγιο. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πώς ήταν η οργάνωση? Ονομαζόταν Frontier College. Οι εκπαιδευτές έκαναν τις ίδιες δουλειές με τους τοπικούς εκπαιδευτικούς. Πώς ακριβώς λειτουργήσε αυτό? Νιώσατε αποτελεσματικό στο ρόλο σας? Το έκανα. Ήταν ανταμυφτικό να βλέπω τους μαθητές να βελτιώνουν τις δεξιότητές τους. Αυτό πρέπει να ήταν ικανοποιητικό. Με ποιες ηλικιακές ομάδες συνεργαστήκατε? Εργάστηκα κυρίως με ενήλικες μαθητές. Ήταν πρόθυμοι να μάθουν. Αυτό είναι υπέροχο. Ποια μαθήματα τους διδάξατε? Δίδαξα αγγλικά και βασικές δεξιότητες υπολογιστών. Ήταν μια αρκετά δύσκολη υπόθεση. Μπορώ να φανταστώ. Αντιμετωπίσατε δυσκολίες κατά τη διδασκαλία? Απολύτως. Μερικοί μαθητές δίσταζαν να μιλήσουν στην αρχή. Πώς τους ενθαρρύνατε να συμμετέχουν περισσότερο? Χρησιμοποίησα παιχνίδια και ομαδικές συζητήσεις. Αυτό έφτιαξε τη διάθεση. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Δημιουργήσατε κάποιες ιδιαίτερες σχέσεις με τους μαθητές σας? Ναι, το έκανα. Μοιράστηκαν τις ιστορίες τους και αυτό δημιούργησε έναν δεσμό. Αυτό είναι συγκινητικό. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας κομμάτι της εμπειρίας? Το να βλέπω την αυτοπεποίθησή τους να αυξάνεται ήταν το αποκορύφωμα για μένα. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Είναι εμπνευστικό να βλέπεις την προσωπική σου ανάπτυξη. Πράγματι. Έμαθα τόσα πολλά από αυτούς όσο και εκείνοι από εμένα. Αυτή είναι η ομορφιά της διδασκαλίας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι ένας δρόμος διπλής κατεύθυνσης γεμάτος μάθηση και γέλιο. Μάθημα 6. Ατάκες στην προπόνηση δύναμης. Ασχολείσαι επίσης με κάποια προπόνηση δύναμης? Ναι, κάνω λίγη άρση βαρών μετά τις καρδιοαναπνευστικές μου προπονήσεις. Αυτό ακούγεται αρκετά έντονο. Πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με αυτό? Ήθελα να χτίσω την αντοχή μου και, φυσικά, να εντυπωσιάσω τους φίλους μου. Εντυπωσιακό. Σηκώνεις βαριά βάρη? Προτιμώ ελαφρύτερα βάρη με περισσότερες επαναλήψεις. Αυτό διατηρεί το ενδιαφέρον.
Ενδιαφέρουσα επιλογή. Συνήθως επιλέγω τα πιο βαριά πράγματα. Α. Άρα απολαμβάνεις την πρόκληση να σηκώνεις ένα μικρό αυτοκίνητο, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, ίσως όχι αυτοκίνητο, αλλά μου αρέσει να ξεπερνάω τα όρια μου. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Απλώς φρόντισε να μην μεταμορφωθεί σε υπερήρωα από τη μία μέρα στην άλλη. Αν το έκανα, σίγουρα θα φορούσα κάπα στο γυμναστήριο. Μια κάπα θα ήταν μια από τις πιο fashion δηλώσεις, πρέπει να παραδεχτώ. Ίσως θα μπορούσα να ξεκινήσω μια νέα τάση. Και οι υπερήρωες σηκώνουν ψηλά. Αυτό σίγουρα θα τραβούσε την προσοχή. Μπορώ να δω τους τίτλους τώρα. Αρσιβάτης γίνεται τοπικός θρύλος. Και θα ήμουν ο νούμερο 1 θαυμαστής σου, επεφημώντας από το πλάι. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Θα μπορούσατε να είστε η προσωπική μου μαζορέτα. Θα χρειαζόταν να εξασκηθώ στις ζητοκραυγές μου τότε. Σήκωσε το ψηλά, άστο να πετάξει. Αυτή είναι μια πιασάρικη επεφημία. Ίσως σηκώσω βαρύτερο βάρος για να σε εντυπωσιάσω. Αυτό είναι το πνεύμα. Απλώς θυμηθείτε να κάνετε διατάσεις μετά. Διατάσεις, δεν είναι αυτό για όσους έχουν λιγότερη καρδιά. Καθόλου. Διατηρεί τους μύες χαρούμενους και έτοιμους για δράση. Θα ακολουθήσω τη συμβουλή σου. Ένας χαρούμενος μυς είναι ένας δυνατός μυς. Μάθημα 7. Κατανόηση της κοιλιακής αδυναμίας. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί κάποιοι άνθρωποι έχουν αυτό το περίεργο εξόγκωμα στην κοιλιά τους? Ναι, το έχω δει. Φαίνεται αρκετά συνηθισμένο. Τι το προκαλεί? Μπορεί να οφείλεται σε αδυναμία στα μυϊκά στρώματα της κοιλιάς. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πώς προκύπτει αυτή η αδυναμία? Μερικές φορές, συμβαίνει μετά από εγκυμοσύνη σημαντική απώλεια βάρους. Α, καταλαβαίνω. Άρα οι μύες δεν μπορούν να κρατήσουν τα πάντα στη θέση τους. Ακριβώς. Αυτό επιτρέπει στα έντερα να οθούνται προς τα εμπρός μέσα στο κενό. Αυτό ακούγεται άβολο. Υπάρχουν ασκήσεις που να βοηθούν σε αυτό. Ναι, υπάρχουν. Οι ασκήσεις ενδυνάμωσης μπορούν να στηρίξουν το κοιλιακό τείχομα. Ενδιαφέρον. Τι είδους ασκήσεις θα προτείνατε? Ασκήσεις όπως οι σανίδες και οι ανυψώσεις ποδιών είναι αρκετά ωφέλιμες. Έχω ακούσει για σανίδες. Μου φαίνονται δύσκολες. Πόσο καιρό πρέπει να τις κρατάει κανείς? Το να στοχεύσετε σε 30 δευτερόλεπτα έως 1 λεπτό είναι μια καλή αρχή. Αυτό είναι διαχειρίσιμο. Τι γίνεται με τις ανυψώσεις ποδιών? Είναι εύκολες. Μπορεί να είναι δύσκολα στην αρχή, αλλά στην πραγματικότητα στοχεύουν στην κάτω κοιλιακή χώρα. Θα πρέπει να τα δοκιμάσω. Κάποιες συμβουλές για αρχάριους? Ξεκινήστε αργά και επικεντρωθείτε στη φόρμα σας για να αποφύγετε τραυματισμούς. Αυτό ακούγεται σοφό. Πρέπει να συμβουλευτεί κανείς γιατρό πριν ξεκινήσει. Ναι, ειδικά αν υπάρχουν προϋπάρχουσες παθήσεις. Εκτιμώ τις συμβουλές σας. Είναι καλό να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν τρόποι για να βελτιώσουμε τη δύναμή μας. Απολύτως. Με συνέπεια, μπορεί κανείς να δει εξαιρετικά αποτελέσματα. Ανυπομονώ να ξεκινήσω το ταξίδι μου στη γυμναστική. Σας ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Παρακαλώ.
Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον στην πορεία. Μάθημα 8. Ταξιδιωτικές ιστορίες. Η πτήση μου ήταν ομαλή και οι βαλίτσες μου έφτασαν γρήγορα. Αυτή είναι μια ανακούφιση. Καταφέρατε να βρείτε εύκολα το μεταφορικό σας μέσο. Ναι, βρήκα ένα λεωφορείο ακριβώς έξω από το δερματικό σταθμό. Τέλεια. Αυτά τα λεωφορεία μπορεί να είναι αρκετά δύσκολα μερικές φορές. Πράγματι. Κάποτε περίμενα 1 ώρα για ένα λεωφορείο που δεν ήρθε ποτέ. Όχι. Αυτό ακούγεται απογοητευτικό. Τι έκανες? Τελικά πήρα ταξί, το οποίο κόστισε μια περιουσία. Αυτό είναι το τίμημα της ευκολίας, υποθέτω. Σωστά. Πήρα το μάθημά μου. Να ελέγχετε πάντα το πρόγραμμα των δρομολογίων του λεωφορείου. Μια σοφή απόφαση. Απόλαυσα την πτήση κατά τα άλλα. Ναι, η ψυχαγωγία πτήση ήταν εκπληκτικά καλή. Τι είδες, μια ρομαντική κομμεντή, ίσως? Όχι, είδα ένα ντοκιμαντέρ για την παραγωγή τυριού. Τυρί, αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα επιλογή. Νόμιζα ότι θα ήταν τυρώδες, αλλά ήταν αρκετά συναρπαστικό. Μπορώ να καταλάβω πως η παραγωγή τυριού θα μπορούσε να είναι συναρπαστική. Έδειξαν πως το τυρί παλαιώνει και αναπτύσσει γεύσεις. Ακούγεται απολαυστικό. Ίσως χρειαστεί να το δω κι εγώ. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Με έκανε να πεινάσω, όμως. Ένα ντοκιμαντέρ που σου ανοίγει την όρεξη, αυτό είναι εντυπωσιακό. Ακριβώς. Λαχταρούσα μια πιατέλα με τυριά μέχρι το τέλος της πτήσης. Αυτή είναι μια πολυτέλεια που μπορώ να εκτιμήσω. Ίσως θα έπρεπε να γιορτάσουμε την άφιξή σας με μια πιατέλα με τυριά αργότερα. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Το τυρί και η καλή παρέα πάνε τέλεια μαζί. Συμφωνώ. Ας το κάνουμε παράδοση κάθε φορά που μας επισκέπτεστε. Μάθημα 9. Η αργοπορημένη άφιξη. Γεια. Μόλις έλαβα το μήνυμά σου. Πραγματικά θα αργήσεις απόψε. Ναι, φοβάμαι πως ναι. Έχω κολλήσει στην κίνηση. Είναι εντάξει. Φυσικά. Η κυκλοφορία μπορεί να είναι αρκετά απρόβλεπτη. Εκτιμώ την κατανόησή σας. Θα προσπαθήσω να βιαστώ. Δεν χρειάζεται βιασύνη. Η ασφάλεια πάνω απ' όλα. Ευχαριστώ. Θα οδηγήσω προσεκτικά, ακόμα και να ανυπομονώ να δω την ταινία. Για ποια ταινία ενθουσιάζεσαι περισσότερο? Ανυπομονώ πραγματικά για τη νέα κωμωδία. Άκουσα ότι είναι ξεκαρδιστική. Έχω ακούσει και εγώ τα καλύτερα γι' αυτό. Έχεις κάποιον αγαπημένο ηθοποιό? Ναι. Ο πρωταγωνιστής με κάνει πάντα να γελάω. Ο συγχρονισμός του είναι άψογος. Συμφωνώ. Νομίζω ότι θα μπορούσε να κάνει αστεία ακόμη και μια λίστα με τα ψώνια. Αυτό είναι ένα ταλέντο που δεν έχουν όλοι. Σωστά. Αναρωτιέμαι πως προετοιμάζεται για τους ρόλους του. Ίσως μελετά την τέχνη του χιούμορ για ώρες ατελείωτες. Ίσως απλώς παρατηρεί καθημερινές καταστάσεις.
Ακούγεται σαν μια εξαιρετική προσέγγιση. Η ζωή είναι γεμάτη αστείες στιγμές. Απολύτως. Συχνά βρίσκω χιούμορ στην καθημερινότητά μου. Και εγώ επίσης. Όπως όταν κατά λάθος φοράω ατέριαστες κάλτσες. Αυτό είναι ένα κλασικό λάθος. Το έχω κάνει περισσότερες φορές από όσες μπορώ να μετρήσω. Είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο για να ξεκινήσεις μια συζήτηση, πάντως. Πράγματι. Τι γνώμη έχεις για τις κομψές μου επιλογές? Ακριβώς. Και μετά, μπορείς να το κατηγορήσεις ότι είναι μοντέρνο. Θα το θυμάμαι αυτό. Θα αγκαλιάσω τις ατέριαστες κάλτσες μου με υπερηφάνεια. Και θα σας ακολουθήσω. Μαζί, θα ξεκινήσουμε μια νέα τάση. Η τάση της μοντέρνας σύγχυσης. Αυτό ακούγεται σαν επιτυχία. Ανυπομονώ να έρθεις, έστω και αν είναι αργά. Μάθημα 10. Παραμένοντας ασφαλείς και ενημερωμένοι. Το να είμαστε ενημερωμένοι και προνοητικοί μπορεί να μας βοηθήσει να προστατεύσουμε τον εαυτό μας. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να έχουμε επίγνωση του περιβάλλοντός μας. Διάβασα πρόσφατα ένα άρθρο σχετικά με συμβουλές προσωπικής ασφάλειας. Ποιες ήταν μερικές από τις συμβουλές που αναφέρθηκαν? Μια συμβουλή ήταν να εμπιστεύεσαι πάντα το ενστικτό σου. Αυτή είναι μια πολύτιμη συμβουλή. Το ένστικτό μας είναι συχνά πολύ αξιόπιστο. Ναι, και μια άλλη συμβουλή ήταν να έχετε πρόχειρες στις επαφές έκτακτης ανάγκης. Αυτό βγάζει νόημα. Το να έχεις κάποιον να καλέσεις μπορεί να σε καθησυχάσει. Σωστά. Και είναι συνετό να γνωρίζετε τους τοπικούς αριθμούς έκτακτης ανάγκης. Συμφωνώ. Μπορεί να εξοικονομήσει πολύτιμο χρόνο σε μια κρίση. Επιπλέον, είναι ζωτικής σημασίας να γνωρίζετε τις οδούς διαφυγής σε δημόσιους χώρους. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό σημείο. Το να ξέρεις πώς να βγεις γρήγορα μπορεί να σε σώσει. Έχετε εξασκηθεί ποτέ σε τεχνικές αυτοάμυνας? Έχω παρακολουθήσει μερικά μαθήματα. Ήταν εκπληκτικά ενδυναμωτικά. Μπορώ να φανταστώ. Θα έπρεπε να έρθω μαζί σου σε ένα μάθημα. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Επιπλέον, δεν βλάπτει ποτέ να μαθαίνεις νέες δεξιότητες. Συμφωνώ. Και μπορούμε να διατηρήσουμε ο ένας τον άλλον παρακινημένους. Ακριβώς. Η ομαδική εργασία κάνει τα πάντα πιο εύκολα και πιο ευχάριστα. Μιλώντας για ομαδική εργασία, πιστεύετε ότι θα έπρεπε να ξεκινήσουμε μια λέσχη ασφαλείας? Ακούγεται φανταστική ιδέα. Θα μπορούσαμε να προσκαλέσουμε φίλους να έρθουν μαζί μας. Θα μπορούσαμε να οργανώνουμε τακτικές συναντήσεις για να συζητάμε συμβουλές ασφαλείας. Και ίσως ακόμη και να προσκαλέσετε προσκεκλημένους ομιλητές. Αυτό θα βελτίωνε τη μαθησιακή εμπειρία. Ναι. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα ασφαλέστερο περιβάλλον για όλους. Το λατρεύω. Ας κάνουμε αυτόν τον σύλλογο πραγματικότητα. Μάθημα 11. Μουσικές φιλοδοξίες. Αυτό είναι τέλειο. Πάντα ήθελα να μάθω να παίζω ένα μουσικό όργανο. Αλήθεια, ποιο όργανο σε ενδιαφέρει? Έχω αδυναμία στην κιθάρα. Μου φαίνεται τόσο ευέλικτη. Η κιθάρα είναι μια φανταστική επιλογή. Τι σε τραβάει σε αυτήν?
Μου αρέσει που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σχεδόν σε κάθε μουσικό είδος. Απολύτως. Επιπλέον, είναι ιδανικό για τραγούδια μαζί. Ακριβώς. Μπορώ ήδη να φανταστώ τον εαυτό μου γύρω από μια φωτιά, να τραγουδάω δυνατά. Ακούγεται υπέροχο. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να παίξετε? Το προσπάθησα μια φορά, αλλά τα δάχτυλά μου πονάνε πολύ. Α. Η κλασική δυσκολία για αρχάριους. Γίνεται όντως ευκολότερο, το υπόσχομαι. Ελπίζω ναι. Πόσο καιρό σου πήρε να μάθεις? Μου πήρε μερικούς μήνες για να νιώσω άνετα. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Παρακολουθήσατε μαθήματα ή τα διδάξατε μόνοι σας? Στην αρχή έκανα μαθήματα, αλλά μετά το εξερεύνησα μόνος μου. Ακούγεται καλή ισορροπία. Υπάρχουν συμβουλές για έναν αρχάριο? Ξεκινήστε με απλές συγχορδίες και εξασκηθείτε τακτικά. Μπορώ να το κάνω αυτό. Τι γίνεται με τα τραγούδια? Διάλεξε τραγούδια που αγαπάς. Κάνει την εξάσκηση πολύ πιο ευχάριστη. Αυτή είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Θα ξεκινήσω με κάτι εύκολο, όπως ένα κλασικό. Το Twinkle, Twinkle, Little Star είναι πάντα μια καλή επιλογή. Τέλεια. Μπορώ να εντυπωσιάσω τους φίλους μου με αυτό. Απολύτως. Θα εκπλαγούν από το ταλέντο σας. Ανυπομονώ να ξεκινήσω. Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι? Μου αρέσει πολύ να παίζω το γάνταργολ. Πάντα κάνει τους πάντες να τραγουδούν μαζί μου. Αυτό είναι ένα φανταστικό τραγούδι. Πρέπει να το μάθω στη συνέχεια. Δεν θα το μετανιώσεις. Η μουσική ενώνει τους ανθρώπους. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό το ταξίδι. Σας ευχαριστώ για την ενθάρρυνσή σας. Παρακαλώ. Επιτρέψτε μας να κάνουμε μια μουσική συνεδρία όταν είστε έτοιμοι. Ανυπομονώ. Η μουσική είναι πραγματικά μια υπέροχη περιπέτεια. Μάθημα 12. Προτάσεις κατάλληλες για αρχάριους. Μόλις γράφτηκα σε ένα μάθημα γυμναστικής. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος. Αυτό είναι υπέροχο. Ποια τάξη επέλεξες? Επέλεξα ένα μάθημα γιόγκα. Άκουσα ότι είναι κατάλληλο για αρχάριους. Εξαιρετική επιλογή. Η γιόγκα είναι υπέροχη για ευληγησία και χαλάρωση. Ελπίζω να μην πέσω κατά τη διάρκεια των στάσεων. Το να πέφτεις είναι μέρος της διασκέδασης. Θα γελάσεις με αυτό. Αυτό είναι αλήθεια. Θα χρειαζόμουν λίγο γέλιο στη ζωή μου. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε συστάσεις για μαθήματα κατάλληλα για αρχάριους. Θα το εκτιμούσα. Τι άλλο προτείνετε? Ίσως ένα μάθημα χορού είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι. Ο χορός ακούγεται απολαυστικός. Δεν είμαι όμως και η καλύτερη χορεύτρια. Μην ανησυχείτε. Όλοι γίνονται αρχάριοι κάποια στιγμή. Αυτό είναι παρήγορο να το ακούς. Ποιο στυλ θα προτείνατε? Η ζούμπα είναι φανταστική. Συνδυάζει τον χορό και τη γυμναστική με έναν ζωηρό τρόπο. Έχω ακούσει για τη ζούμπα. Ακούγεται σαν πάρτι. Ακριβώς. Δεν θα συνειδητοποιήσετε καν ότι γυμνάζεστε.
Μου αρέσει αυτό που ακούγεται. Τι γίνεται με την προπόνηση δύναμης? Ξεκινήστε με ελαφριά βάρη. Εστιάστε στη φόρμα αντί να σηκώνετε βάρη. Αυτό βγάζει νόημα. Θέλω να αποφύγω τραυματισμούς. Έξυπνη σκέψη. Η ασφάλεια είναι το κλειδί σε κάθε πρόγραμμα άσκησης. Έχετε κάποιες αγαπημένες ασκήσεις για αρχάριους? Ασκήσεις με το βάρος του σώματος, όπως τα squats και τα push-ups, είναι μια εξαιρετική αρχή. Μπορώ να τα διαχειριστώ. Θα τα δοκιμάσω. Φανταστικό! Η συνέπεια είναι αυτό που μετράει περισσότερο. Θα το έχω αυτό υπόψη μου. Σας ευχαριστώ για την ενθάρρυνσή σας. Παρακαλώ. Ανυπομονώ να ακούσω για την πρόοδό σας. Θα σας κρατάω ενήμερους, ειδικά αν πέσω στη γιόγκα. Μάθημα 13. Υγιεινή διατροφή. Βλέπω ότι έχεις πολλά φρούτα και λαχανικά εδώ. Ναι, πιστεύω ότι είναι απαραίτητα για μια υγιεινή διατροφή. Απολύτως. Έχετε κάποιες συμβουλές για κάποιον που θέλει να αρχίσει να τρώει πιο υγιεινά? Σίγουρα. Πρώτον, να έχετε πάντα ορατά φρούτα στην κουζίνα σας. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Τα κάνει πιο δελεαστικά. Ακριβώς. Μακριά από τα μάτια συχνά σημαίνει μακριά από το μυαλό. Τι γίνεται με τα λαχανικά? Μπορεί να είναι λιγότερο ελκυστικά για μερικούς. Προτείνω να βρείτε δημιουργικούς τρόπους για να τα προετοιμάσετε. Σαν τι, θα χρειαζόμουν λίγη έμπνευση. Δοκιμάστε να τα ψήσετε με ελαιόλαδο και μπαχαρικά. Ενισχύει τη γεύση. Ακούγεται πεντανόστιμο. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Δεν θα το μετανιώσετε. Πρέπει να επικεντρωθούμε σε συγκεκριμένα φρούτα ή λαχανικά. Στοχεύστε στην ποικιλία. Τα διαφορετικά χρώματα παρέχουν διαφορετικά θρεπτικά συστατικά. Λοιπόν, όσο πιο πολύχρωμο είναι το πιάτο μου, τόσο το καλύτερο. Ακριβώς. Είναι σαν να τρως ένα ουράνιο τόξο. Λατρεύω αυτές τις εικόνες. Τι γίνεται με τα σνακ? Προτιμήστε φρούτα εξηρούς καρπούς αντί για πατατάκια ή γλυκά. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Έχετε κάποιο αγαπημένο υγιεινό σνακ? Μου αρέσουν οι φέτες μήλου με βούτυρο αμυγδάλου. Είναι και νόστιμο και χορταστικό. Ακούγεται υπέροχο. Θα το προσθέσω στη λίστα μου. Θα εκπλαγείτε ευχάριστα με το πόσο ικανοποιητικό είναι. Πρέπει να παραδεχτώ ότι δυσκολεύομαι να φάω αρκετά λαχανικά. Δεν είσαι μόνος. Πολλοί άνθρωποι αντιμετωπίζουν αυτή την πρόκληση. Κάποιες συμβουλές για να τα κάνετε πιο ευχάριστα. Δοκιμάστε να τα προσθέσετε σε σμούδις ή σούπες. Κρύβουν τη γεύση διατηρώντας παράλληλα τα θρεπτικά συστατικά. Αυτή είναι μια έξυπνη λύση. Σίγουρα θα τη δοκιμάσω. Να θυμάστε ότι οι μικρές αλλαγές μπορούν να οδηγήσουν σε μεγάλα αποτελέσματα. Εκτιμώ την καθοδήγησή σας. Νιώθω κίνητρο να ξεκινήσω αυτό το ταξίδι. Μάθημα 14. Σχεδιάζοντας το τέλειο ταξίδι. Είναι καλύτερο να εξασφαλίσουμε τις ταξιδιωτικές μας διευθετήσεις νωρίς. Συμφωνώ. Ας σχεδιάσουμε καλά αυτό το ταξίδι για να αποφύγουμε τυχόν χάος της τελευταίας στιγμής.
Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να οργανώσουμε? Πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε κράτηση για τη διαμονή μας άμεσα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο μέρος στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν εκείνο το γοητευτικό μικρό ξενοδοχείο δίπλα στην παραλία. Ακούγεται υπέροχο. Μπορώ ήδη να φανταστώ τη θέα στον ωκεανό. Ναι. Και ο ήχος των κυμάτων θα είναι τόσο χαλαρωτικός. Να σκεφτούμε και τα μεταφορικά. Απολύτως. Πρέπει να αποφασίσουμε αν θα οδηγήσουμε ή θα πετάξουμε. Η οδήγηση θα μας έδινε μεγαλύτερη ευελιξία, αλλά η πτήση είναι πιο γρήγορη. Σωστά. Όλα εξαρτώνται από το πόσο χρόνο έχουμε. Αν πετάξουμε, θα πρέπει να κλείσουμε τα εισιτήριά μας σύντομα. Ναι, οι τιμές των πτήσεων μπορεί να αυξηθούν γρήγορα καθώς πλησιάζει η ημερομηνία. Τι γίνεται με τις δραστηριότητες? Να φτιάξουμε μια λίστα. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θέλω να επισκεφτώ το τοπικό μουσείο και την παραλία. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω κάποια θαλάσσια σπορ όσο είμαστε εκεί. Υπολογίστε με και εμένα. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω paddleboarding. Ακούγεται διασκεδαστικό. Θα πρέπει επίσης να ελέγξουμε για τυχόν τοπικές εκδηλώσεις. Ναι. Τα φεστιβάλ μπορούν να προσθέσουν μια μοναδική πινελιά στο ταξίδι μας. Θα αναζητήσω το πρόγραμμα των εκδηλώσεων όσο εσείς θα αναλαμβάνετε τη διαμονή. Τέλεια. Η ομαδική εργασία κάνει τα πάντα πιο αποτελεσματικά. Τι γίνεται με τα γεύματα? Μήπως πρέπει να ψάξουμε για μερικά εστιατόρια? Σίγουρα. Θέλω να δοκιμάσω την τοπική κουζίνα. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος με όλα τα νόστιμα φαγητά. Κι εγώ. Ας φτιάξουμε μια λίστα με πιάτα που πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσουμε. Όλα τακτοποιήθηκαν λοιπόν. Ένα καλά σχεδιασμένο ταξίδι σίγουρα θα σας μείνει αξέχαστο.